Ονομάζομαι Ροδούλα Σιμεού. Το επάγγελμα μου είναι γιατρός προσωπικός παθολόγος. Κατάγομαι από το χωριό Γκλήρουντι, Κύπρου. Είμαι 61 ετών και είμαι παντρεμένη με 2 θυγατέρες. Η οικογένεια στη ζωή είναι ο κύριος λόγος πάνω απ' όλα. Εντιμότητα, σεβασμός, κοινωνικοποίηση, συμμετοχή σε κοινά έργα. Η οικογένεια μου ήταν μεγάλη, είμαστε 4 αδέρφια και ο πατέρας μου και η μητέρα μου, ο ένας από 5, ο άλλος 9 αδέρφια. Στη δική μου οικογένεια δεν υπήρχε πατριαρχία, αλλά γενικά την πιο παλιά εποχή υπήρχε. Από ό,τι ακούω η πατριαρχία, όχι τώρα και με την εργασία των γυναικών πιστεύω ότι μπορώ να σου πω ότι αντιστραφήκαν και οι όροι καμιά φορά. Σε πολλές οικογένειες υπάρχει η μητριαρχία, διευθύνει η μητέρα. Διότι η μητέρα έπιασε πάνω της ισχύ των οικονομικών τομέα. Δουλεύουν οι γυναίκες τώρα, ενώ παλιά εξαρτώνταν από το σύζυγό του. Καιρό που είμαστε μικροί, όταν ο πατέρας μου ήταν στο εξωτερικό και δούλευε και υποτίθεται ήταν τότε η πατριαρχική ηγεσία, είχαμε πάρα πολύ βοήθεια από τους αδερφούς του πατέρα μου για κάποιες δυσκολίες. Βοηθούσαν τη μητέρα μου, ενώ οδηγούσαν σε μεγάλο βαθμό να τη μεταφέρουν κάπου, να κάνουν κάτι δουλειές ή εξυπηρετήσεις. Και ήδη οι γονείς μου συμμετείχαν στα κοινά προηγουμένως και με βάση εκείνους, δηλαδή με αυτήν τη συνήθεια όπου πηγαίναν μας έπαιρναν μαζί μας, μαζί τους είχαμε κοινωνικοποιηθεί από μικροί και αυτό μας συνέτεινε στο ότι ξεκινήσαμε από μικροί στις κοινωνικές εκδηλώσεις, στους συλλόγους, στους χορούς, στα τραγούδια, στα θέατρα. Καταρχάς είμαστε 2 κόρες, 2 γιούδες. Η αδερφή μου ασχολείται και με το θέατρο και με το χορό. Ο αδερφός μου το ίδιο θέατρο χορό, ο άλλος μου αδερφός χορό και εγώ. Η δυναμική στην οικογένεια είναι 50-50, και πατριαρχική και μητριαρχική. Κυριαρχεί μία συζήτηση και βγαίνει το γενναίο. Ναι, τα παιδιά μου όταν ήταν σε παιδική ηλικία να συμμετείχαν σε χορούς, συμμετείχαν σε μουσικές διοργανώσεις, σε διάφορους ομίλους στα σχολεία. Κοιτάζω εγώ ότι ο ρόλος της οικογένειας σε μεγάλο βαθμό διαλύθηκε φέτος, γενικά αυτή την εποχή, διότι ο προηγούμενος λόγος που σου είπα, λόγω του ότι ανέχονται και ίσως και η πολιτισμική ανάπτυξη, δεν ανέχονται κατά πίεση ούτε η μεν ούτε η δε. Με την πρώτη δυσκολία αυτήν διαλύονται. Σαν εγώ με το επάγγελμα μου, δεν μπορώ ούτε να παραμελήσω τη δουλειά μου, ούτε να παραμελήσω την οικογένειά μου. Κρατάς κάποιον ισοζύγιο με το πρόγραμμα. Δηλαδή, ξυπνώ το πρωί και ξέρω τι θα κάνω. Εμείς σαν οικογένεια, όπως σου είπα και πριν, υπάρχει ένας προγραμματισμός, αλλά υπάρχει και πάνω απ' όλα είναι η συζήτηση. Δηλαδή υπάρχει ένα πρόβλημα, πρέπει να κάτσεις οικογενειακά, να βρεις αν υπάρχουν ορισμένες λύσεις, να τις προτείνεις τις λύσεις, ποιοι συμφωνούν, ποιοι διαφωνούν και να βρεθεί μια ενδιάμεση λύση. Πάντοτε να υπάρχει μια ενδιάμεση λύση για να υπάρχει οικογένεια. Κοίταξε, βασικά για να υπάρχει μια οικογένεια και να υπάρχει μια ομαλοποίηση σχέσεων ανδρογύνου.